παιδιά, κάποια στιγμή κοίταξα γύρω μου. Είδα μόνο φίλια να σέρνονται, ποτίκια, οι καρχαρίες να με φάνε. Είδα ανθρώπους πουθενά. Κάποιος μου είπε πως το πρόβλημα ήταν δικό μου και ότι η ζωή είναι ωραία. Στα λόγια μου ήταν ακατανόητα. Φανταζόμουν πράγματα και εγώ το κοίταξα μέσα στα μάτια μου όσο μισό μου είχε μείνει. Είπα, φύγει με ύφος υπερόπλη. Είπα, άρκα μια πάτα και το θέμα κλείνει μόνο εκεί. Έμεινα μόνο στο κρύο να φωνάζω στις σκιές. Μέρε να μάνεγε, έχω φέρει την αλλαγή. Στο μονοπάτι που πατάνε τα το έχεις ανακοχή. Δεν παίζει, βάζω τον αγαπημένο σου ραπάς αναμονή. Να, παρακαλά για συμμετοχή. Δεν μπορώ να καταλάβω που το πάει βιλαβή. Θέλει να πεθάνει μέσα στο οίκο του το συστή. Δεν του κάνουμε τη χάρη, μονάχα πουλάμε πις και τα πίνουμε μέχρι να απολυθεί ο μπελής. Οι περισσότεροι δεν έχουνε τα φλόου για να φάνε κάποιον που θα είναι μούκος. Είναι πως φέραμε τη θεραπεία για το λαό. Δεν κάνω πίσω γιατί πίσω θα ήταν το γεννό. Θα σε γαμίσω αφού θέλεις να μ' ακούσεις ομό. Ότως όμω θα το σερβίρουμε μαζί με το μου. Όμως θα πέσουμε σαν δαίμονες στη γη των τυφλών. Θυμάμαι ακόμα το όνομά μου, είμαι ο λόγος ημών. Μίσος από γένα μου, αντιπαλούς για την πένα μου. Αν μου ξυπνούν τόση κάτι, ελεστήρι γιατί πας εκεί. Δεν ξέρω το τι πίνω μα, κι άμα φύγω από ατύχημα. Όπως και να το κάνουμε, τι να λέει θα πεθάνουμε. Είσαι υποκατοχή μαλακισμένο. Δεν παίζουμε τη φλόμικα όμως έχω δεμένο. Μένω κάπου στις Αθήνας στον υπόνομο πεθαίνω. Κάθε μέρα και κάθε νύχτα με ανασταίνω. Χαίρομαι που δεν καταλαβαίνω το τι λες όταν ανοίγεις το γαμίδι σου. Μα ξέρω το τι φταίς. Φαίνομαι γιατί με απόδομος αλεγές. Μα αναμένω με ένα με σηκωμένο σαν αμανές. Μάνα μου η φύση και την πίνω σε καυτές. Θα αφαιρέσω τις επιλογές σου ποτέ σου. Να μη σ' αρέσει η μουσική μου το πόλεμο υποδέξου. Δεν φαίνομαι απειλήμα, δεν θέλω να με προσέξουν. Σίγουρα τα πάντα πουτάνα για το γαμότο. Από τότε που φέρα τον τρόπο. Κάνω το μικρόφωνο να γίνεται φωνιός και δικοσκόπο. Έφερα τώρα από το μεγατόνον. Το έχω. Μίσος από γένα μου, αντιπαλούς για την πένα μου. Αν μου ξυπνούν τόση κάτι, ελεστήρι γιατί πας εκεί. Δεν ξέρω το τι πίνω μα, κι άμα φύγω από ατύχημα. Όπως και να το κάνουμε, τι να λέει θα πεθάνουμε. Give me some more. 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 Give me some more.